ανέβω. Έλα ακόμα μία και το πήρε. Άμα έμπαινες αυτό το πάτημα με φόρα έβγαινες. Ναι, εκείνη είναι από εκείνα με παιδιά. Ποιο λες? Πώς θα βγει? Του τραβήξω. Γιώργο, Ίσιαξε βρε! Πάρε μια Δευτέρα πάλι Γιώργο! Δευτέρα! Πάρε πίσω, πάνε! Πάνε κι άλλο, πάνε κι άλλο. Πάνε κι άλλο πίσω. Κι άλλο πίσω πάνε! Πάνε. Πάνε ακόμα λίγο Γιώργο. Πάνε ακόμα λίγο. πάει κόλλο αριστερά, γι' αυτό δεν πάει. Ναι, καλά κάνεις, άστο. Βγήκε.